Αλλιώς τα παιδιά, καλή πρώτο μαγιά. Καλό μήνα. Τι κάνετε, καλό μήνα, τι κάνετε. Μετά από χρόνια σου οφείλω μια μεγάλη συγγνώμη, μια μεγάλη απολογία που σε αποκάλεσα Σπύρο. Φιλί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλί. Είμαι ηλικιωμένος, οπότε κρατάω. Για όσους δεν το ξέρουν, σαν το εννοώ, Una canzone per l'Italia, ma una canzone greco amore mio, una canzone per te che sono amore mio. Stop. Il tuo nome? Λοιπόν, η πίτα κόβεται σε σχήμα ανάποδου σταυρού. Για πολλά σε όλους, καλή χρονιά. Να σταματήσουμε να ακούμε αυτό το όνομα στις πρόβες και στις ηχογραφήσεις μας. Όποιος θέλει μέσα με ησυχία όμως, έτσι, χωρίς φωνές, χωρίς άσχετες κουβέντες για κράτσες και για... Ήταν ωραίο. Ήταν ωραίο, συγκινητικό. Στην Ισπανία το χειρότερο έσχος. Ο Κάς Ευαγγελινός έκαμε δίθεν χορογραφία. Αυτά. Είπαμε Σαν Μαρίνο, Αζερμπαϊτζάν, Δανία, Σλοβενία. Εγώ θα βάλω και την Ελλάδα και η Αυστραλία και θα βάλω και την Ελλάδα στα φαβόρι. Έτσι, θα τα πούμε στο τέλος. Τα δάκρυα Εδώ πέρα. Ναι, αλλά και πάλι μην το καπέλο. Δεν το καπέλωνο το μικρόφωνο. Είναι εδώ πέρα τελείως. Ξαναπάμε αυτό. Όταν είμαι μαζί σου, ποιο λόγο να δακρύσω και για ποιον να τραγουδήσω, για ποια μάτια να είμαι όμορφος, για ποιο σώμα δυνατό, για καλοσύνη να μισήσω και ποιο μίσος να αγαπήσω, ποιο κρεβάτι να προδώσω, ποια αμαρτία να δικαιώσω. Τα δέντρα πιάσανε φωτιά. Ωραία. Έτσι. Ναι. Καλό. Ναι. Από τα πυροτεχνήματα. Τα Καλό. δέντρα πιάσανε φωτιά. Πιάσανε. Τα δέντρα πιάσανε φωτιά. Πέγγελος που μας ταράζανε κανονιστικά, τώρα κοιμούνται φρόνημα σε μέρη μυστικά. Καρδιά μες στην τουλάπα μου λέει να με θυμάσαι, σ' αγαπώ κι ως τίποτε δεν σε ξέχασα κι όταν μεγαλώσει θα στο πάω. Πες μου 2 λόγια για τη συναυλία. Τι 2 λόγια. 2 λόγια. Τι να σου πω. Ό,τι θέλεις. Ωραία, δεν πας στο διάλογο, ρε, που θα σου πω 2 λόγια για τη συναυλία. Με ξύπνησες για να σου πω για τη συναυλία. Πήγαινε μωρά. Ήμουν ο Χριστός στα όνειρά μου, όμως μου στρωμένα σφινικόφυλλα.
είχα τόσα πολλά. Να μιλήσουμε λίγο για το γεγονός, για το σημερινό γεγονός. Ναι. Γι' αυτό να μιλήσουμε. Πόσο ρόλο μεγάλο παίζει στη ζωή τη δικιά μας, στη ζωή του. Λοιπόν, και να πω πονετά για τον Βαλεντίνο. Ο Βαλεντίνος είναι ξεπαρεού, είναι τζάζ. Το λαϊκό το καφενείο έχει μια πόρτα που ολοτρίζει κι από το τζάμι μπαίνει κρύο που μας θερίζει. Ήμουν άδικος, δεν θα κρυθώ επίκος κι ακόμα σκληρότερο. Δεν πας στο διάολο που θα έρθεις εδώ πέρα να μου πεις δύο λόγια για την περιοδία τέτοια ώρα. Να με φύγει από εδώ. Το Βαλεντίνο θα μου μιλήσει, τον ξέρετε. Τον έρωτα. Το Βαλεντίνο θα μου μιλήσεις. Τον έρωτα. Το κύριο Λακιώτη να ξέρεις. Άλλο. Ο Λακιώτης είναι φίλος μου. Ο Βαλεντίνος και γενικά. Μόνο ο Βαλεντίνος εγνώρισε. Κάσαν γιατί έβλεπα ενώ αυτή ήταν τυφλή με μια κάμερα στο σπίτι. Μας φόρεσαν το στέμα τελικά. Οι εραστές σύμπαν παράλληλο. Θέλω να πω πως ποτέ δεν θα είμαστε μόνοι, εσύ κι εγώ. Κι αν λέω πως ξέχασα και το όνομά σου, πως δεν υπάρχεις πια για μένα, δεν ζεις, το έχω χάσει το παιχνίδι κι ας είμαι εγώ νικητής. Ξέρω φοινικά σε έπεσε τη νύχτα. Μας είπαν πως δεν σεβαστήκαμε το ένδυμα του. Κι εγώ κρυώνω.